Βρισκόμαστε στον Απρίλιο του έτους 1827. Ο ήλιος έχει ανέβει για τα καλά και το ελληνικό στρατόπεδο ξεκουράζεται πριν τη μεγάλη επίθεση εναντίον του Κιουταχή. Κάποιοι νησιώτες όμως ακροβολίζονται και ξεκινούν αψιμαχίες. Ο Καραϊσκάκης, αν και βαριά άρρωστος, τρέχει να δώσει ένα τέλος. Ένας πυροβολισμός όμως θα ανατρέψει όλη την ισορροπία. Ενώ όσο ακόμα εξελισσόταν η πολιορκία του Μεσολογγίου, η κυβέρνηση προσπάθησε να ανακουφίσει τους πολιορκημένους, δημιουργώντας αντιπερισπασμούς σε άλλες περιοχές. Έτσι, το Φεβρουάριο του 1826, ο Φαβιέρος με περίπου 1.000 άνδρες ξεκίνησε για να προσβάλει τη Χαλκίδα. Μετά από κάποιες άκαρπες προσπάθειες όμως, άλλαξε πορεία και έβαλε στόχο την Κάριστο. Η κακή οργάνωση και ο άσχημος καιρός όμως οδήγησαν την προσπάθεια αυτή σε πλήρη αποτυχία. Ταυτόχρονα, ένα άλλο παρότολμο σχέδιο είχε τεθεί σε κίνηση. Μια συμμαχία με τον εμίρη του Λιβάνου Μπασίρ Σιχάμπ, προκειμένου να κηρύξουν την επανάσταση στο Λίβανο. Χωρίς όμως τη συγκατάθεση της κυβέρνησης, η επιχείρηση αυτή σύντομα κατέληξε σε λαιλασίες σε περιοχές του Λιβάνου και της Κύπρου, χωρίς κάποιο αποτέλεσμα. Χωρίς καμία βοήθεια, το Μεσολόγγι υπέκυψε. Ο Κιουταχής, με προπομπό τον Ομέρ Πασατισέβιας, κατευθύνθηκε προς Αθήνα, ενώ ο Ιμπραήμ γύρισε στην Πελοπόννησο, όπου συνέχισε τον ανταρτοπόλεμο εναντίον των Ελλήνων. Η Πελοπόννησος είχε πλέον εξελιχθεί στο Βιετνάμ του Ιμπραήμ. Στις 3 Ιουλίου, ο Κιουταχής στρατοπέδευε με 10.000 πεζούς και υπείς, αλλά και 26 πυροβόλα έξω από την Αθήνα. Από την άλλη, την πόλη υπερασπίζονταν περί τους 1.400 άνδρες. Στις 30 του μηνός, ο Καραϊσκάκης, επικεφαλής ενός ετερόκλητου σώματος, αποτελούμενου από Μακεδόνες, Επτανήσιους, Θράκες, Θεσσαλούς αλλά και σώματα τακτικών υπό τον Φαβιέρο, έφτασε στην Ελευσίνα, όπου και έστησε στρατόπεδο. Μαθαίνοντας την άφιξη των Ελλήνων, ο Κιουταχής ενέτεινε τις προσπάθειες και έτσι στις 3 Αυγούστου κατάφερε να παραβιάσει τα τείχη των Αθηνών. Οι Έλληνες αναγκάστηκαν να κλειστούν στην Ακρόπολη. Όταν συγκεντρώθηκε ικανός αριθμός Ελλήνων στην Ελευσίνα, το στρατόπεδο μετακινήθηκε προς το Χαϊδάρι, ώστε να ανακουφίσει την Ακρόπολη. Πράγματι, στις 6 Αυγούστου οι δύο πλευρές συγκρούστηκαν, με τους τακτικούς φιλέλληνες και άτακτους Έλληνες να συνεργάζονται άψογα κάτω από τις οδηγίες του Καραϊσκάκη. 2 μέρες αργότερα, ο Κιουταχής επανήλθε, αυτή τη φορά όμως με το σύνολο σχεδόν της δύναμής του. Ο Φαβιέρος όμως, πειραγμένος από την έκβαση της προηγούμενης μάχης, τοποθέτησε ένα τάγμα τακτικών σε έναν εκτεθειμένο λόφο, το οποίο έγινε και το κέντρο της επίθεσης. Η κέρυη ελιγμή του ελληνικού στρατεύματος επέτρεψε την απαγκίστρωση των τακτικών ύστερα από λυσαλέα μάχη. Το βράδυ, οι Έλληνες υποχώρησαν με τις δύο παρατάξεις να μετράνε από 100 νεκρούς. Ταυτόχρονα και για όλη τη διάρκεια του Αυγούστου και του Σεπτεμβρίου, οι Έλληνες εντός της Ακρόπολης έδιναν τον δικό τους αγώνα. Γιουρούσια, λαγούμια και νυχτερινές επιθέσεις διαδέχονταν αδιάκοπα το ένα το άλλο. Από τη μεριά των Ελλήνων, ο Κώστας Χωμοβίτης, ο γνωστός λαγουμιτζής, μετά το Μεσολόγγι υπερασπίζονταν τώρα την Ακρόπολη, μαζί με τον Μακρυγιάννη και τον Γκούρα. Σε μια από αυτές τις συμπλοκές σκοτώθηκε ο Γκούρας, όπως και ο Πασάς της Βοσνίας που είχε εκστρατεύσει μαζί με τον Κιουταχή. Τον Οκτώβριο, ο Κρυεζόντης κατάφερε να διαπεράσει τις εχθρικές οχυρώσεις και να μπει στην Ακρόπολη, ανεφοδιάζοντας τους πολιορκημένους με τρόφιμα και πολεμοφόδια που τόσο είχαν ανάγκη, ενώ στις 30 Νοεμβρίου το ίδιο θα κάνει και ο Φαβιέρος. Ο Σκάκης κατάλαβε ότι θα μπορούσε να νικήσει τον Κιουταχή μόνο αν έκοβε τον ανεφοδιασμό του από τη Λαμία και το Μεσολόγγι. Γι' αυτό κατευθύνθηκε τον Νοέμβριο με 2.000 άνδρες προς τη Ρούμελη. Άλλοι 1.500 άνδρες με αρχηγούς τους Κολέτη, Γάτσο και Καρατάσο εκστράτευσαν προς την Αταλάντη Φθιώτιδας για να αποκόψουν τον Κιουταχή από βορρά. Όμως η διχόνοια και η φιλονικία για το ποιος θα είναι επικεφαλής οδήγησαν την εκστρατεία αυτή σε αποτυχία. Στις 17 Νοεμβρίου ο Καραϊσκάκης έφτασε πλέον στο δίστομο, όταν πληροφορήθηκε ότι ο Μουσταφά Μπεϊς βάδιζε ήδη εναντίον του. Το ίδιο βράδυ,
έστειλε τον Γαρδικιώτη μαζί με 500 άντρες να οχυρωθούν εντός του χωριού της Αράχοβας, ενώ στη συνέχεια τοποθέτησε τον Διοβουνιώτη με 400 άντρες στην έξοδο προς Σάλωνα, στείνοντας έτσι μια παγίδα αποκλεισμού. Πράγματι, την επόμενη μέρα οι Τουρκαλβανοί πλησίασαν ανυποψίαστοι την Αράχοβα, όπου συνάντησαν έξαφνα σφοδρή αντίσταση. Στην προσπάθεια τους να διαφύγουν προς Άμφισσα όμως, έπεσαν στο σώμα του Διοβουνιώτη, οπότε αναγκάστηκαν να γυρίσουν προς τα πίσω και να οχυρωθούν στα υψώματα πάνω από την Αράχοβα. Εκεί περίμεναν τις ενισχύσεις εκτεθειμένοι στο κρύο και τη βροχή, ενώ οι Έλληνες βρίσκονταν προστατευμένοι μέσα στα σπίτια. Πράγματι, ο Κιουταχής έστειλε 1.500 Τουρκαλβανούς, αλλά όταν αυτοί έφτασαν στο στενό του Ζεμενού, ήρθαν αντιμέτωποι με 300 Σουλιώτες και σύντομα τράπηκαν σε άτακτη φυγή. Μετά και από αυτήν την αποτυχία, οι Τουρκαλβανοί επιχείρησαν μια απελπισμένη έξοδο τη νύχτα της 23ης Νοεμβρίου, στην οποία σκοτώθηκε και ο Μουσταφά Μπέης. Μόνη τους ελπίδα πλέον ήταν η φυγή, και έτσι, κάτω από βαριά χιονόπτωση, ξεκίνησαν να ανεβαίνουν τις πλαγιές του Παρνασσού. Οι Έλληνες τους αντιλήφθηκαν και τους κυνήγησαν. Η χιονοθύελλα όμως ήταν τόσο σφοδρή που σύντομα αναγκάστηκαν να τους αφήσουν. Από τους 2.000 Τουρκαλβανούς που είχαν εκστρατεύσει, μόνο 200 κατάφεραν να φτάσουν στη Μονή Ιερουσαλήμ. Από την άλλη πλευρά, οι Έλληνες είχαν 4 νεκρούς. Μετά από την περίτρανη αυτή νίκη, ο Καραϊσκάκης έστησε ένα τρόπαιο, ενώ πέρασε τον υπόλοιπο χειμώνα εκαθαρίζοντας και απελευθερώνοντας τη Ρούμελη. Στα τέλη Ιανουαρίου, η ελληνική κυβέρνηση έστειλε 2 ακόμα σώματα να ανακουφίσουν την Ακρόπολη. Το μεν πρώτο, με 2.000 άνδρες, αποβιβάστηκε στον Πειραιά με επικεφαλής τον Τόμας Γκόρντον, ενώ το δεύτερο, αποτελούμενο από περίπου 1.500 άνδρες με επικεφαλής τον Διονύσιο Βούρβαχη, συνταγματάρχη στο στρατό του Ναπολέοντα, κατευθύνθηκε στο Μενίδη. Σύντομα, συνεπλάκη με τις δυνάμεις του Κιουταχή στο Καματερό, όπου όμως έπεσε μαχόμενος. Μετά από αυτήν την επιτυχία, ο Κιουταχής έστειλε 2.000 άνδρες και στην Καστέλα, προσπαθώντας μάταια επί 5 ώρες να διασπάσει τις ελληνικές θέσεις που υπερασπίζονταν οι Καλέργης, Νοταράς και Μακρυγιάννης. Τις επόμενες μέρες, ο Καλέργης κατέλαβε τη θέση Τρισπύργη, στην οποία έδωσε εκ νέου σκληρή μάχη, προκαλώντας σημαντικές απώλειες πριν πραγματοποιήσει τακτική υποχώρηση. Τις όποιες προσπάθειες όμως, η πολιορκία συνεχίζονταν απρόσκοπτα και έτσι η κυβέρνηση ανακάλεσε εσπευσμένα τον Καραϊσκάκη, γύρω από τον οποίο σύντομα μαζεύτηκαν 3.000 πεζικό και ιππικό. Ο Καραϊσκάκης υποστήριξε ότι έπρεπε να διακοπεί ο ανεφοδιασμός του Κιουταχή από Εύβοια. Ο Χάιντεκ όμως ήταν της άποψης ότι έπρεπε να γίνουν αποβάσεις στον Οροπό και τις Θερμοπύλες, όπως και έγινε, χωρίς όμως κάποια επιτυχία. Έτσι, ο Καραϊσκάκης προσπάθησε να προσεγγίσει τον Πειραιά και να ενώσει τα δύο στρατόπεδα. Μόλις ο Κιουταχής πληροφορήθηκε την ελληνική παρουσία στο Κερατσίνι, έστειλε αμέσως 4.000 πεζούς και 2.000 ιππίες για να τους αναχαιτήσει. Η ηρωική όμως αντίσταση των Ελλήνων προκάλεσε για άλλη μια φορά σημαντικές απώλειες στους Τουρκαλβανούς. Στα μέσα Μαρτίου έφτασαν στο Κερατσίνι άλλοι 2.000 Έλληνες υπό τον γενναίο Κολοκοτρώνη, ανεβάζοντας το ηθικό και την δύναμη των επαναστατών. Λίγο αργότερα, στις 6 Απριλίου, έφτασε στον Πειραιά και ο Λόρδος Κόχραν μαζί με τον Τσόρτς, ύστερα από πρόσκληση της ελληνικής κυβέρνησης, στους οποίους ανατέθηκε η Γενική Αρχηγία του Στόλου και του Στρατού. Οι Κόχραν και Τσόρτς πρότειναν αμέσως γενική επίθεση εναντίον του Κιουταχή, κάτι που επέτεινε τη δυσαρέσκεια του Καραϊσκάκη, που έχοντας μακρά εμπειρία επέμενε σε αποκλεισμό και εξάντληση των Τουρκαλβανών. Μετά από πρωτοβουλία του Καραϊσκάκη και με κοινή επιχείρηση των δύο στρατοπέδων, οι Έλληνες επιτέθηκαν και κατέλαβαν τη Μονή Αγίου Σπυρίδωνος, ενώνοντας έτσι τα δύο στρατόπεδα σε ένα κοινό μέτωπο απέναντι στον Κιουταχή. Δεν έμενε πλέον παρά η γενικευμένη επίθεση. Δύο φάλαγγες, μια από το Φαλυρικό Δέλτα με τον Καλέργη, τον Νοταρά και τον Μακρυγιάννη, θα προέλαβνε μέσω Ανάλατου. Η δεύτερη, με επικεφαλής τον Καραϊσκάκη, θα ξεκινούσε από το Κερατσίνι ώστε να πλαγιοκοπήσει τον Κιουταχή. 2.000 άνδρες θα παρέμεναν στους τρεις πύργους ως εφεδρεία, ενώ άλλες 2.000 θα προστάτευαν τα δύο στρατόπεδα. Τέλος, οι Κόχραν και Τσόρτς θα επόπτευαν την εξέλιξη της μάχης πάνω από τη φρεγάτα Ελλάς. Η επίθεση ορίστηκε για τις 23 Απριλίου.
Ήδη από τις 22 όμως, κάποιοι θερμόαιμοι νησιώτες άρχισαν να ακροβολίζονται και να ανταλλάζουν ντουφεκιές με τους Τουρκαλβανούς. Προκειμένου να μην ξεφύγει η κατάσταση, ο Καραϊσκάκης, αν και άρρωστος με πυρετό, έτρεξε να δώσει τέρμα στις αψιμαχίες. Τη στιγμή όμως που φαινόταν να λύγει η μάχη, ο Καραϊσκάκης δέχτηκε μια σφαίρα στο υπογάστριο. Ποτέ δεν θα μάθουμε αν ήταν ελληνικό ή τουρκικό βόλι, αν και φαίνεται να είναι εξίσου πιθανά ενδεχόμενα. Ο θάνατος αυτού του ικανότατου αρχηγού κλώνησε το ηθικό των Ελλήνων, κάτι που φαίνεται να μην έλαβε υπόψη ο Κόχραν, ο οποίος διέταξε εφαρμογή του σχεδίου όπως είχε συμφωνηθεί. Έτσι, η δεξιά φάλαγγα ξεκίνησε προσπαθώντας να στήσει ταμπούρια στη διαδρομή. Η θέση όμως ήταν εντελώς ακατάλληλη, ενώ ταυτόχρονα η αριστερή φάλαγγα παρέμεινε στη θέση της. Ο Κιουταχής, βλέποντας την ασυντόνιστη ενέργεια των Ελλήνων, έδρασε ταχύτατα, στέλνοντας πεζικό και ιππικό εναντίον της απροστάτευτης φάλαγγας. Παρά την ηρωική άμυνα των Ελλήνων, σύντομα η γραμμή κατέρευσε. Αυτό που ακολούθησε ήταν μια άτακτη φυγή προς την θάλασσα, με το τουρκικό ιππικό να προκαλεί τεράστιες απώλειες στους Έλληνες, ενώ την ίδια τύχη είχαν όσοι πιάστηκαν εχμάλωτοι. Σύντομα, ο Κόχραν και ο Τσόρτς αποχώρησαν, ενώ ο Γάλλος ναύαρχος Δεριγνή μεσολάβησε για την ασφαλή αποχώρηση των πολιορκημένων και την παράδοση της Ακρόπολης. Παρά την απώλεια της στερεάς Ελλάδας και της Αττικής, ο Κολοκοτρώνης συνέχιζε τον σκληρόανταρτο πόλεμο με τον Ιμπραήμ, μη σταματώντας ούτε στιγμή τον αγώνα. Οι εξελίξεις στη διεθνή κοινότητα είχαν ήδη όμως πάρει άλλη τροπή. Στο Αιγαίο και στο Ιόνιο βρίσκονταν πλέον 3 στόλοι, έτοιμοι να επιβάλλουν την απόφασή τους. Το κανάλι μας θα καλύψει όλες τις σημαντικές μάχες της Επανάστασης του 21, αλλά και της νεότερης ελληνικής ιστορίας. Γι' αυτό μείνετε συντονισμένοι και πατήστε εγγραφή. Είμαστε η Historia Graecia και θα τα πούμε την επόμενη φορά.